Γεια σας, είμαστε από το TU Western Macedonia και θα φέρουμε εις πέρα στο Tour Challenge. Το Tour Challenge έχει ως εξής. 5 άτομα θα αναλάβουν από μία αναπηρία και θα φέρουν εις πέρας 5 προκλήσεις. Θα έχουν μαζί τους έναν συνοδό, ο οποίος θα προσέχει για να είναι ασφαλής και θα βιντεοσκοπεί την όλη διαδικασία. Οι 5 αναπηρίες έχουν ως εξής. Ένα άτομο θα κάθεται σε αναπηρικό καροτσάκι. Το δεύτερο θα είναι με πατερίτσες. Το τρίτο άτομο θα είναι με ένα χέρι. Το τέταρτο θα έχει κλειστά μάτια. Και το πέμπτο θα φοράει οτοασπίδες ή ακουστικά έτσι ώστε να μην μπορεί να ακούει. Και οι 5 προκλήσεις έχουν ως εξής. Θα πρέπει να πάνε μία φορά στο κηλικείο και να πάρουν ένα ρόφημα για να πιούν. Θα πρέπει να πάνε στο χώρο της βιβλιοθήκης και να δανειστούν ένα βιβλίο. Θα πρέπει να πάνε τουαλέτα. Θα πρέπει να μεταβούν από τον πρώτο όροφο στο δεύτερο. Και πέμπτο, θα πρέπει να πάνε στο χώρο του αμφιθέατρου και να ανεβούν στο έδρανο σαν να είναι να παρουσιάσουν εργασία.
Καλησπέρα σας. Πώς λέγεστε? Λέγομαι Δημήτρης Λεμονής και είμαι από το ESN Western Macedonia. Είμαι η Ελένη Φτοκίδη και είμαι μέλος του ESN. Με λένε Παπαδόπουλο Αλέξη και είμαι μέλος του ESN. Εγώ είμαι τον Ονίδου Μακρίνα Εγώ είμαι ο Γιώργος Φερτάκης. και είμαστε μέλη του ESN. Ποιο challenge αναλάβατε? Για το challenge ανέλαβα την αναπηρία κατά την οποία μου έλειπε το δεξί πάνω άκρο. Είχα αναλάβει στο challenge να μετακινούμε με πατερίτσες. Έκανα ένα άτομο το οποίο είναι τυφλό και πραγματικά ήταν μια πολύ περίεργη εμπειρία. Για το challenge έβαλα μουσική στα αυτιά μου για να μην ακούω τίποτα από αυτά που γίνονται γύρω μου και είχα πρόβλημα ακοής. Αναλάβαμε το challenge με την παραπληγία στα πόδια. Και εγώ είμαι η συνοδάστη. Και ποιες δυσκολίες αντιμετωπίσατε? Οι δυσκολίες που αντιμετώπισα κατά κύριο λόγο ήταν ψυχολογικές, αφού αντιμετώπισα σε κάποιες φάσεις περίεργα βλέμματα και περίεργες αντιδράσεις από κόσμο, πράγμα το οποίο δεν το περίμενα. Μπορώ να πω ήταν σε θέμα απόσταση, ότι ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει μετακινήσεις δεν μπορεί να μετακινείται σε μεγάλες αποστάσεις γιατί κουράζεσαι πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να κάνω το οτιδήποτε. Ήταν πολύ δύσκολο να προχωρήσω γιατί χτυπούσα πέρα δόθε σε τείχους, κολόνες, ακόμα και όταν ήμουν έξω, ειδικά όταν ήμουν έξω βασικά. Άμα δεν είχα κάπου να κουμπάω σε κάποια άκρη κάποιου τείχου, σίγουρα θα χτυπούσα. Γενικότερα στο challenge δεν είχα κάποια δυσκολία. Πιστεύω όμως ότι θα υπήρξε πρόβλημα επικοινωνίας γιατί δεν είναι ιδιαίτερα διαδεδομένη η νοηματική γλώσσα. Αρχικά από τον τρόπο που με αντιλήφθηκαν οι γύρω μου δεν ένιωσα περίεργα γιατί δεν ήταν κάτι ορατό στην ουσία αυτό που ανέλαβα. Νομίζω ότι περισσότερο ένιωσα περίεργα όταν έπρεπε να επικοινωνήσω με κάποιον γιατί και δεν άκουγα τι μου λέγανε. Και θεώρησα αυτό ότι ένιωσα άσχημα γιατί ένιωσα ότι δυσκόλευα και αυτούς. Κυρίως οι δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε ήταν του συνοδού, δικές μου, γιατί δεν μπορούσαμε να πάρουμε καροτσάκι με μεγάλες ρόδες και οι μπροστινές και οι πίσω ήταν μικρές, οπότε δεν μπορούσε να μετακινηθεί μόνος του ο Γιώργος. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο όσον αφορά γιατί σκεφτείτε ότι κουβαλάς βάρος. Στην ευθεία ήταν κάπως εύκολο, αλλά όσον αφορά την κατηφόρα ή κάποιες στιγμές που πρέπει να πάρουμε πολύ φόρα για να ανέβουμε απότομες ράμπες, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Η μεγαλύτερη δυσκολία πιστεύω ήταν τα σκαλιά. Εκεί πέρα πραγματικά ήταν δύσκολο γιατί έπρεπε στην ουσία να κατεβάω το καροτσάκι με τα χέρια, να μην βάλω καθόλου δύναμη στα πόδια, να ανεβώ τα σκαλιά με τα χέρια και να ανεβάσουμε το καροτσάκι. Και να κρατάω αντίσταση για να ξανανεβώ στο καροτσάκι. Πράγμα το οποίο ότι αν δεν το πετύχεις με την πρώτη φορά πραγματικά μπορεί να πέσει. Εγώ σε λίγο φοβήθηκα ότι μπορεί να πέσει και ήμασταν στο άκρο από τα σκαλιά, οπότε άμα έπεφτε θα χτυπούσε και όλα. Πώς αισθάνεστε για αυτή σας την εμπειρία? Ένιωσα πολύ καλά γιατί είχα την ευκαιρία να μπω στη θέση ενός ατόμου με αναπηρία. Γενικότερα θεωρώ ότι μέσα από αυτό το challenge οι φοιτητές και γενικότερα οι νέοι θα έχουν τη δυνατότητα να νιώσουν αυτό που ένιωσα και εγώ, δηλαδή να μπουν στη θέση ενός ατόμου με αναπηρία και να ζήσουν κάποιες στιγμές από την καθημερινότητά. Μου άφησε πάρα πολύ ωραία συναισθήματα το ότι το ένιωσα όλο αυτό, ότι το είδα πώς είναι, αλλά ταυτόχρονα ψιλοστενοχωρήθηκα ότι δεν είναι για όλους τους φοιτητές το ίδιο εύκολο να περάσουν τα 4 χρόνια που έχουν σε αυτή τη σχολή. Μου άρεσε το challenge, θεωρώ ότι ήταν μια πολύ ωραία ευκαιρία να δούμε και εμείς οι ίδιοι πώς είναι να ζεις ως άτομο με αναπηρία. Και γενικά έχω ανάμεικτα συναισθήματα, γιατί ναι μεν εγώ ως Ελένη δεν έχω κάποια αναπηρία και ήταν ωραίο το να δεις πώς είναι να έχεις και πώς νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι, αλλά απ' την άλλη στεναχωριέσαι γιατί βλέπεις τι δυσκολίες αντιμετωπίζουν. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά. Τι να πω, αυτοί οι άνθρωποι που το κάνουν αυτό είναι ήρωες για μένα. Το να μετακινούνται και να μην πέφτει η ψυχολογία τους γιατί τους κοιτάνε πολύ περίεργα. Δηλαδή σε φάση σαν να είναι από άλλο πλανήτη ένα πράγμα. Θέλω να σταματήσει αυτό το ότι βλέπουμε έναν άπειρο στον δρόμο και το δείχνουμε με το δάχτυλο. Και άντε τώρα έχει αλλάξει αυτό, αλλά πάλι υπάρχουν οι ψήθυροι, τα περίεργα βλέμματα. Έχουν πιο πολλές ικανότητες από εμάς. Είναι
Είναι απίστευτοι άνθρωποι. Πρέπει να σταματήσει αυτή η αντιμετώπιση. Αναφέρουμε εις πέρας τη δοκιμασία, το ESN AUA, το ESN Aegean και φυσικά το Body Section, το ESN Walk.